Α, δεν το πιστεύω. Τι έγινε, Batman? Το ίντερνετ πάλι έπεσε. Αυτή η σύνδεση γαμιέται. Κάθε μέρα και χειρότερη. Θα τους πάρω τηλέφωνο για να το φτιάξουν. Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κέντρο τηλεπικοινωνίας. Για να συνεχίσετε, πείτε τον τομέα που θα θέλατε να εξυπηρετηθείτε. Ίντερνετ. Μάλιστα. Είπατε ίντερνετ. Για τη δική σας ασφάλεια, πείτε το όνομά σας. Είμαι ο Batman. Δεν κατάλαβα. Batman. Μάλιστα. Καλώς ήρθατε, κυρία Ελένη. Όχι, δεν είναι Ελένη. Όπα, Batman, δώσ' το σε μένα, είσαι πολύ άργος. Κυρία Ελένη, περιμένετε μέχρι ένας υπάλληλος να σας εξυπηρετήσει. Έτοιμος, τώρα θα μας περάσει σε κάποιον ειδικό για να λύσει το πρόβλημά μας. Οι γραμμές μας είναι κατηλημμένες. Παρακαλώ, περιμένετε. Καλησπέρα, κυρία Ελένη, ονομάζομαι Κώστας. Σε τι μπορώ να σας βοηθήσω? Όχι, δεν λέγομαι Ελένη. Βασικά άστο. Έχω ένα πρόβλημα με το ίντερνετ. Βασικά το ίντερνετ δεν πιάνει. Έχετε τσεκάρει αν το μόντεμ σας είναι συνδεδεμένο στην πρίζα? Ναι, είναι. Έχετε τσεκάρει αν το καλώδιο του ίντερνετ είναι συνδεδεμένο στο μόντεμ? Ναι, είναι. Έχετε τσεκάρει αν έχετε ρεύμα στο σπίτι σας? Ρεύμα. Εννοείται πως έχουμε ρεύμα. Έχετε τσεκάρει αν το πληκτρολόγιό σας είναι συνδεδεμένο στον υπολογιστή σας? Τι? Έχετε τσεκάρει αν κλείσατε τα παράθυρα του σπιτιού σας? Τα παράθυρα του σπιτιού μου? Έχετε τσεκάρει αν η γατούλα σας έχει τροφή? Ω ναι, εσύ έχεις τσεκάρει ότι ο πούτσος μου είναι συνδεδεμένος με τον κόλλο σου! Ω, κοίτα εδώ. Τελικά όντως δεν ήταν συνδεδεμένο.